Αποδέχομαι την πρόσκληση του Μάκη Πετράτου για Ice Bucket Challenge για τη μάχη κατά της ασθένειας ALS και προσκαλώ τον Νίκο Τρανουσάκη, τον Άγγελο τον Κωνσταντάκη, τον Διονύση τον Λικούδη και τον Σάββατο Σαβαούλιο. Πάμε! Αποδέχομαι την πρόσκληση του Μάκη Πετράτου και προσκαλώ τον Διονύση Αραπαντινό, τον Παναγίδη Ταφυρόπουλο, τον πρόεδρο του νοσοκομείου και τον Παναγίδη τον Ρακουλόπουλο, τον αντιπεριφερειάρχη μας. Αποδέχομαι την κότα στην Νίκο του Παπαδάκτου για το Ice Bucket Challenge, το λέω. Καλά της νόσου ALS. Ακριβώς, κατά της νόσου ALS. Και εν πάση περιπτώσει, καλώ τον Δήμαρχο Κεφαλονιάς από το Παρίσι, τον πρόεδρο των φορτηγών της Ελλάδος, τον Γιώργο του Τζάκο, και να βάλουμε την άλλη να βάλουμε. Αυτό είναι η ιδέα. Άντριτο, ξέχασα. Το Θεόφιλο μήπως. Και το Θεόφιλο του Μιχαλάτο. Καλό, την επικεφαλή μέσα στην πολίτευση. Εντάξει, δεν είναι πολύ κρύο. Καλό.